Πάνω από τον κόπο, έτσι αμέσως. Κάνε! Έλα δύναμη ρε μαλάκα! Έλα γρήγορα μωρό μου! Μη φοβάσαι ρε! Βάζει λάθος, δεν πιο γρήγορα. Ωραία, κλείνει. Πάνω από τον κόπο, πάνω από τον κόπο. Τον κόπο πια, κάτω χέρι, πάνω από τον κόπο. Το κάτω. Το κάτω είναι πάνω από τον κόπο κάτω. Τώρα το πάνω, κάτω πάνω χέρι. Εκεί, κάτω πάνω. Το κάτω χέρι, ανέβασε. Το κάτω χέρι πάνω από τον κόπο, έλα. Δύναμη πάλι. Στα χέρια η δύναμη ρε. Τραβάτε! Γιάννη, τραβώντα. Πάρε τα κορογιάλια. Και ο κόρος προσπαθεί να ανέβει. Μάταια μάλλον, αλλά προσπαθεί. Καταβάλει τεράστιες προσπάθειες. Τελειώνει η μνήμη γαμώ το κερατό μου.